και μαθήτριες και 2 εκπαιδευτικοί από το 41ο Δημοτικό Σχολείο Αθήνας. Τους καλωσορίζουμε και στην αίθουσα της Ολομέλειας. Προχωρούμε στην ερώτηση. Μάλλον, η ερώτηση 925 που άρχισα πριν να διαβάζω, του βουλευτή Β' Πειραιά του Λαϊκού Συνδέσμου Χρυσή Αυγή κυρίου Λαγού προς τους Υπουργούς Δημόσιας Τάξης και Προστασίας του Πολίτη και Παιδείας και Θρησκευμάτων, Πολιτισμού και Αθλητισμού, δεν θα συζητηθεί λόγω κολλήματος του βουλευτού. Η με αριθμό 929 επίκαιρη ερώτηση του βουλευτή Β' Αθήνας του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος κ. Κατσότη προς τον Υπουργό Εργασίας, Κοινωνικής Ασφάλισης και Πρόνοιας σχετικά με την καταβολή των δεδουλευμένων στους εργαζόμενους ξενοδοχείων της Κέρκυρας δεν θα συζητηθεί λόγω κολλήματος Υπουργού. Βλέπετε, έχουμε αρκετά κολλήματα Υπουργών. Συνεχίζεται το πρόβλημα το οποίο έχουμε εντοπίσει και άλλες φορές και πρέπει να δούμε κάποια μέτρα ως διάσκεψη Προέδρων εννοώ. Η με αριθμό 920 επίκαιρη ερώτηση του βουλευτού Β' Αθήνας του συνασπισμού της βουλευτού του Συνασπισμού Ριζοσπαστικής Αριστεράς Ενωτικού Κοινωνικού Μετώπου κυρίας Κατριβάνου προς τον Υπουργό Εργασίας, Κοινωνικής Ασφάλισης και Πρόνοιας σχετικά με το Εθνικό Σχέδιο Δράσης Προστασία των Αστέγων και Καταπολέμηση της Φτώχειας δεν θα συζητηθεί λόγω κολλήματος του Υπουργού. Η με αριθμό 916 επίκαιρη ερώτηση της βουλευτού Β' Πειραιά της Δημοκρατικής Αριστεράς κυρίας Γιαννακάκη προς τον Υπουργό Παιδείας και Θρησκευμάτων, Πολιτισμού και Αθλητισμού σχετικά με τον υπολογισμό της αναρωτικής άδειας των αναπληρωτών καθηγητών στην διδακτική υπηρεσία θα συζητηθεί, θα απαντήσει ο Υπουργός κ. Παπαθεοδόρου, ο οποίος είναι από τους λίγους υπουργούς, ο οποίος μας κάνει την τιμή να είναι συχνά εδώ. Κυρία Γιαννακάκη, έχει το λόγο για 2 λεπτά. Κύριε Υπουργέ, θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι η ανάγκη για εξορθολογισμό των λειτουργιών του δημοσίου, τόσο σε επίπεδο κόστους, όσο και σε επίπεδο παραγωγικότητας, είναι επιτακτική. Εξάλλου, αυτό ήταν και μια από τις βασικές δεσμεύσεις της παρούσας κυβέρνησης. Για την επίτευξη αυτού του στόχου, είμαι σίγουρη ότι πάλι θα συμφωνήσετε μαζί μου, ότι είναι αναγκαία η αλλαγή της νοοτροπίας τόσο σε επίπεδο πολιτικής ηγεσίας, όσο και σε επίπεδο διοικητικής ιεραρχίας, αλλά και λειτουργών του κράτους. Βάσει της υπαρίθμε 15.5.734 κάθετος ΔΕΛΤΑ 1 εγκυκλίου του αρμοδίου Υπουργείου διασαφηνίζεται ο τρόπος με τον οποίο υπολογίζεται η αναρωτική άδεια των αναπληρωτών στη διδακτική τους προϋπηρεσία. Συγκεκριμένα, ορίζεται ότι η αναρωτική άδεια, η οποία ξεπερνά τις 15 ημέρες συνολικά, δεν προσμετράται στη διδακτική προϋπηρεσία, ενώ δημιουργούνται και συνθήκες απόλυσης των αναπληρωτών εκπαιδευτικών, εφόσον κριθεί ότι η υπερβάλλουσα απουσία συνιστά λόγο για καταγγελία της Σύμβασης Εργασίας Ιδιωτικού Δικαίου. Φυσικά τα παραπάνω δεν εφαρμόζονται στις άδειες λοχείας ή στις άδειες κοίησης και επίσης δεν μπορεί να γίνει καταγγελία σύμβαση σε περίπτωση επαπειλούμενης κοίησης. Παρ' όλα αυτά, στην τελευταία περίπτωση, δηλαδή στην επαπειλούμενη κοίηση, οποιαδήποτε άδεια υπερβαίνει τις 15 ημέρες δεν προσμετράται ως διδακτική προϋπηρεσία. Το σκεπτικό της ελόγου εγκυκλίου είναι ότι έχει παρατηρηθεί μία κατάχρηση στις αναρωτικές άδειες στον κλάδο των εκπαιδευτικών. Σας ρωτώ λοιπόν, αν σκέπτεστε να προβείτε στην αναθεώρηση του προβλεπόμενου χρονικού ορίου αναρωτικών αδειών και επίσης τι σκέπτεστε προκειμένου να αντιμετωπίσετε την έλλειψη παροχής ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης προς τους συμβασιούχους εκπαιδευτικούς. Κύριε Υπουργέ, έχει το λόγο για 3 λεπτά. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρία Γιαννακάκη, σας ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση που μου κάνατε και για το περιεχόμενό της, διότι το τελευταίο διάστημα υπήρξαν, νομίζω, κάποιες παρερμηνίες που ενέσπηραν ανησυχίες στους εκπαιδευτικούς. Και θα ήθελα να ξεκαθαρίσω ορισμένα πράγματα ως προς την ουσία της ερώτησής σας. Όπως συνάγεται από τον νόμο του 1985, αλλά και από την σχετική υπουργική απόφαση του 2003, οι αναπληρωτές και ορομίσθοι, το είπατε, το περιγράψατε, αλλά αφήστε με απλώς να
τοποθετήσω τα στοιχεία το ένα μετά το άλλο, οι αναπληρωτές και ορομίστοι εκπαιδευτικοί της πρωτοβάθμιας και της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης προσλαμβάνονται και υπηρετούν με σχέση εργασίας ιδιωτικού δικαίου, ορισμένου χρόνου. Σύμφωνα με το Προεδρικό Διάταγμα του 1998, το οποίο αφορά σε προσωπικό το οποίο καλύπτει παροδικές ανάγκες. Ωστόσο, το θέμα των αδειών του προσωπικού αυτού δεν ορίζεται και δεν ρυθμίζεται από το εν λόγω Προεδρικό Διάταγμα, αλλά από τα άρθρα 658 και 657 του Αστικού Κώδικα. Βάσει αυτών γίνεται και η εφαρμογή των διατάξεων για τις άδειες. Επομένως, δεδομένου του γεγονότος ότι η ασθένεια αποτελεί σπουδαίο λόγο, κατά το άρθρο 658, ο οποίος εμποδίζει την παροχή εργασίας χωρίς την υπετιότητα του εργαζομένου και με δεδομένη, σύμφωνα με τον νόμο, διάρκεια της σύμβασής τους, η οποία είναι 9 μηνών, όσο περίπου η διάρκεια του διδακτικού έτους, η άδεια λόγω ασθενείας δεν μπορεί να υπερβαίνει το μισό μήνα. Εδώ υπάρχουν 4 στοιχεία τα οποία θέλω να σας παραθέσω. Αναπληρωτές και ορομίστοι εκπαιδευτικοί, ανεξαρτήτως αν έχουν συμπληρώσει 10ήμερη παροχή εργασίας, εφόσον δεν μπορούν να εργαστούν λόγω σπουδαίου λόγου, ασθένεια, επιπλοκές κοίησης, δικαιούνται πάντοτε αδείας, εφόσον υπάρχουν τα απαιτούμενα ιατρικά πιστοποιητικά. Δεύτερον, οι παραπάνω εκπαιδευτικοί δικαιούνται αναρωτικής άδειας διάρκειας μέχρι του μισού μήνα χωρίς περικοπή μισθού. Τρίτον, θέλω να διευκρινίσω προς αποφυγή οποιασδήποτε παρερμηνίας, νομίζω ότι το είπατε κι εσείς, ότι δεν είναι δυνατή καταγγελία σύμβασης ορισμένου χρόνου των αναπληρωτών εκπαιδευτικών τόσο για τις περιπτώσεις των αδειών κοίησης και λοχείας, όσο και για την περίπτωση της επαπειλούμενης κοίησης. Επιπλέον, κατά τη χρονική διάρκεια αυτών των περιπτώσεων, αναγνωρίζεται ο χρόνος της άδειας ως χρόνος πραγματικής εκπαιδευτικής προϋπηρεσίας. Άρα, οι άδειες κοίησης και λοχείας, οι οποίες είναι και νομοθετικά κατοχυρωμένες από τις διατάξεις του άρθρου 11 του νόμου του 2000, αναγνωρίζονται κανονικά ως χρόνος πραγματικής εκπαιδευτικής προϋπηρεσίας. Οι παραπάνω εκπαιδευτικοί, και αν ακόμα στερούνται βιβλιαρίου υγείας, δικαιούνται αναρωτικής αδείας μέχρι μισού μήνα χωρίς περικοπή μισθού, αντί δε της βεβαίωσης ιατρού του οικείου ασφαλιστικού οργανισμού μπορεί να υποβληθεί στην υπηρεσία βεβαίωση ιατρού δημόσιου νοσοκομείου. Σε περίπτωση δε που η απουσία του αναπληρωτή εκπαιδευτικού, πραγματικά 32 κύριε Πρόεδρε, την ανοχή σας, υπερβαίνει την παραπάνω περίοδο, εφαρμόζονται οι διατάξεις της εργατικής νομοθεσίας που προβλέπονται για τις συμβάσεις εργασίας ορισμένου χρόνου. Πιστεύω ότι θα συμφωνήσουμε ότι οι συμβάσεις ιδιωτικού δικαίου ορισμένου χρόνου και το νομοθετικό τους καθεστώς εφαρμόζονται κατά τον ίδιο τρόπο ανεξάρτητα από τον φορέα πρόσληψης. Όμως, σε κάθε περίπτωση η υπηρεσία, και εννοώ η υπηρεσία του Υπουργείου Παιδείας, οφείλει να αιτιολογήσει επαρκώς και ειδικώς τους λόγους ενδεχόμενης καταγγελίας πέραν των παραπάνω, εκτός των παραπάνω λόγων που ανέφερα, της σύμβασης, αφού συνεκτιμηθεί ο σοβαρός λόγος απουσίας και οι ανάγκες της εύρυθμης λειτουργίας των σχολείων. Αυτό δεν αποτελεί κάποια νεωτερικότητα. Στη δευτερολογία μου θα αναφέρω κάποια πρόταση, αλλά είναι πάγια εφαρμογή της νομοθεσίας, η οποία έγινε αντικείμενο, αν θέλετε, συμπεριλήφθη και σε γνωμοδότηση του Νομικού Συμβουλίου του Κράτους με ημερομηνία έκδοσης το 2008, η οποία έγινε αποδεκτή από την αρμόδια Υπουργό το 2011 και ερμήνευσε το συγκεκριμένο ζήτημα. Στη δευτερολογία μου θα συνεχίσω για την πρόταση η οποία σας είπα. Κύριε Γιαννακάκη, έχει το λόγο για 3 λεπτά. Κύριε Υπουργέ, νομίζω ότι συμφωνούμε και είπαμε τα ίδια πράγματα. Συμφωνώ απολύτως μαζί σας ότι και οι άδειες κοίησης και οι άδειες λοχείας και δεν αποτελούν λόγο και η επαπειλούμενη κοίηση δεν μπορεί να αποτελέσει ποτέ λόγο καταγγελίας της σύμβασης, αλλά ότι η χορηγηθής άδεια στην περίπτωση της επαπειλούμενης κοίησης, όταν είναι πέραν των 15 ημερών, δεν προσμετράται στην διδακτική προϋπηρεσία. Από εκεί και πέρα, σε ένα ενδεχόμενο σοβαρής ασθένειας κάποιου αναπληρωτή εκπαιδευτικού, θα συμφωνήσατε ήδη ότι υπάρχει κίνδυνος εξάντλησης των 15 ημερών. Επομένως, ο εκπαιδευτικός θα μείνει απλήρωτος την επόμενη φορά που θα ασθενήσει, σε περίπτωση που έχει εξαντλήσει τις μέρες τους.
Και φυσικά επικρέμεται πάντα πάνω του και η δαμόκλειο σπάθη της απόλυσης. Ας πάμε όμως ειδικότερα στο θέμα της μητρότητας και συγκεκριμένα στην περίπτωση της επαπειλούμενης κύησης. Και εδώ θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι εν λόγω ρύθμιση, την οποία και μας αναπτύξατε, κάνει ένα άλμα της λογικής. Ουσιαστικά η αναπληρώτρια εκπαιδευτικός τιμωρείται επειδή αντιμετώπισε προβλήματα κατά τη διάρκεια της κύησής της. Κάτι που δεν αντιστοιχεί σε κανένα κράτος πρόνοιας και που δεν έχει και άλλο παράδειγμα, τουλάχιστον στα κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό που σας ζητούμε ως Δημοκρατική Αριστερά είναι η αύξηση του ορίου των διαθέσιμων ανανεωτικών αδειών σε ένα λογικό νούμερο και να υπάρξει ιδιαίτερη ρύθμιση σε αυτό το πολύ συγκεκριμένο σημείο της επαπειλούμενης κύησης. Γιατί το ζητούμενο είναι να δημιουργήσουμε κίνητρα υπέρ της αύξησης της αποδοτικότητας των εργαζομένων και όχι φυσικά να τιμωρήσουμε μία μητέρα η οποία αντιμετωπίζει προβλήματα στην κύησή της. Και επίσης είναι και κάτι άλλο. Και όταν σας παρουσίαζα την ερώτησή μου, εγώ πρώτη είπα ότι παρατηρούνται στο δημόσιο πολλές καταχρήσεις του δικαιώματος της αδείας. Αλλά το ότι δεν μπορούμε να ελέγξουμε σε ποιες περιπτώσεις αυτές οι άδειες αντιστοιχούν σε πραγματικά προβλήματα υγείας και ποιες εφανταστικά ή σε κατάχρηση, δεν μπορεί να οδηγεί στο να κόψουμε και να είμαστε τόσο αυστηροί σε αυτή τη ρύθμιση. Επιπλέον, όσον αφορά στη μητρότητα, οι αναπληρώτριες εκπαιδευτικοί δεν δικαιούνται την εξάμηνη ειδική άδεια και την παροχή μητρότητας. Ο λόγος αφορά στην ιδιότητά τους ως εργαζόμενες με σχέση εργασίας ιδιωτικού δικαίου αορίστου χρόνου. Παρότι είναι ασφαλισμένες στο ΙΚΑ-ΕΤΑΜ, εφόσον είναι απασχολούμενες στο δημόσιο, στερούνται της παροχής, κάτι το οποίο ισχύει και για τις εργαζόμενες στους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης, στα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου και στις ειδικευόμενες ιατρούς νοσοκομείων. Επομένως, το θέμα της μητρότητας δεν έχει τη θέση που του αρμόζει στο δημόσιο βίο, γεγονός το οποίο προκαλεί την έντονη ανησυχία μας και στο οποίο σας καλούμε να επιδείξετε την απαραίτητη μέριμνα. Ο κύριος Υπουργός έχει το λόγο. Θα επικεντρωθώ περισσότερο στο θέμα της μητρότητας, γιατί αυτό έχει σημασία. Να δούμε δύο πράγματα τα οποία είναι πολύ σημαντικά. Σε περίπτωση επαπειλούμενης κύησης, ή εκπαιδευτικός συνεχίζει να πληρώνεται κανονικά, κάτι το οποίο είναι φυσιολογικό, καθ' όλη τη διάρκεια αυτής, εφόσον βρίσκεται η επαπειλούμενη κύηση κατά την περίοδο όπου έχει σύμβαση ορισμένου χρόνου. Η σύμβαση αυτή έχει ορίζοντα λήξης τη λήξη του σχολικού έτους. Επομένως, η μόνη διαφορά στην οποία αναφερθήκατε είναι εάν ο χρόνος αυτός κατά τον οποίο συνεχίζει να πληρώνεται μπορεί να αναγνωριστεί και ως χρόνος προϋπηρεσίας. Θα σας έλεγα ότι από το 38-48 του 2010 η προϋπηρεσία των αναπληρωτών έχει περιοριστεί και το γνωρίζετε αυτό. Αυτό όμως το οποίο έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι ότι δεν θα πρέπει να διαχωρίσουμε τους εκπαιδευτικούς μεταξύ αυτών οι οποίοι κάνουν κατάχρηση ενός δικαιώματος. Δεν θα έλεγα ότι έχουμε πάρα πολλές επαπειλούμενες κυήσεις στο χώρο της εκπαιδευτικής κοινότητας, αλλά θα ξεκαθαρίσουμε ότι οι αναρωτικές άδειες και οι άδειες για λόγους μητρότητας είναι ένα αναφέρετο εργασιακό δικαίωμα. Η καταστρατήγηση αυτού του δικαιώματος δεν είναι, η καταστρατήγηση του νόμου δεν αποτελεί δικαίωμα και από την άλλη πλευρά θα σας πω ότι η συγκεκριμένη εγκύκλειος του Υπουργείου δεν είχε σκοπό παρά μόνο να υπενθυμίσει την κείμενη νομοθεσία, δεν φέρνει τίποτα, δεν κομίζει τίποτα καινούριο, απλά επειδή βρισκόμαστε σε μία περίοδο όπου από τη μία πλευρά οι πιστώσεις αναπληρωτών εκπαιδευτικών είναι πολύ συρρυκνωμένες και από την άλλη θέλουμε να εξορθολογήσουμε το σύστημα, γι' αυτό υπενθυμίσαμε ποιο είναι το νομοθετικό καθεστώς. Πάω στην παρατήρησή σας και τελειώνω με αυτή. Η μεγαλύτερη διασφάλιση των εργασιακών δικαιωμάτων, αλλά και η εύρυθμη λειτουργία των σχολείων, απαιτούν οι αρμόδιες υπηρεσίες του Υπουργείου να εξετάζουν με απόλυτη σύνεση και απόλυτη φιδό τις ελάχιστες εκείνες περιπτώσεις που δεν είναι
μεταξύ αυτών η επαπειλούμενη κοίηση, αναρωτικών αδειών, οι οποίες θα οδηγήσουν σε καταγγελία συμβάσεων ορισμένου χρόνου. Αυτό το οποίο πράγματι